Και το φτιάξαμε λοιπόν το ωραίο μας επιδόρπιο. Και δείτε το αριστούργημα που φτιάξαμε. Δείτε την υφή. Δείτε πόσο λαχταριστό είναι. Στην υγεία σας. Τέλειο. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, όλη την παρέα και τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι. Ευχαριστώ πολύ για τις εγγραφές και τους παλιούς φίλους για τα σχόλια και την αγάπη. Καλό μήνα, καλή πρωτομαγιά, με το καλό βαδίζουμε προς το καλοκαίρι, να είμαστε καλά, υγεία και αγάπη. Πριν σας πω τι θα φτιάξουμε, θα σας κάνω μια ερώτηση για να μου απαντήσετε. Έχω δύο προτάσεις. Η μία πρόταση είναι μία λίγο διαφορετική πατατοσαλάτα. Έχω μία πατατοσαλάτα στο κανάλι, αλλά αυτή που θα φτιάξουμε είναι λίγο διαφορετική. Συνεπώς, ή πατατοσαλάτα ή πινερλί με τυρί. Σας είχα υποσχεθεί παλιά πινερλί, αλλά δεν ήρθε. Τώρα είναι η ευκαιρία να μου πείτε ποιο προτιμάτε πρώτο. Θα φτιάξω και τις δύο συνταγές, απλά θα μου πείτε ποια είναι η πρώτη, ποια είναι η δεύτερη. Και σήμερα τι θα σας φτιάξω? Τον χαλβά. Αλλά τι χαλβά θα σας φτιάξω? Κάποιοι προτιμούν το χαλβά με ψηλό σιμιγδάλι, κάποιοι με χοντρό. Εμείς θα φτιάξουμε και με ψηλό και με χοντρό και με όλα τα άλλα συστατικά τα οποία θα τον κάνω αυτό τον χαλβά αξέχαστο και είμαι σίγουρη ότι θα το αγαπήσετε. Και πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε! Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε ένα φλιτζάνι σιμιγδάλι ψηλό, ένα φλιτζάνι σιμιγδάλι χοντρό, 100 γραμμάρια κορινθιακή μαύρη σταφίδα βοστίτσα, 100 γραμμάρια αμύγδαλο αποφλιωμένο, το έχω καβουρδίσει, ένα φλιτζάνι λάδι, όχι γεμάτο, και για το σιρόπι μας θα χρειαστούμε 3 φλιτζάνια νερό, 1,5 φλιτζάνι λευκή ζάχαρη κρυσταλλική, 1 φλιτζάνι φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 1 φλιτζάνι μέλι, φλούδα από πορτοκάλι και 1 ξυλάκι κανέλα. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Μέσα σε ένα κατσαρολάκι μικρό θα φτιάξουμε το σιρόπι μας. Βάζω 1,5 φλιτζάνι ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 3 φλιτζάνια νερό, 1 φλιτζάνι φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 1 ξυλάκι κανέλα και μερικές φλούδες από πορτοκάλι. Ανάβω και από τη στιγμή που θα αρχίζει να κοχλάζει, να βγάζει τις πρώτες μπουρμπουλήθρες, θα το βράσουμε 5 λεπτά. Λοιπόν, βλέπετε ότι αρχίζουν και βγάζουν τις πρώτες μπουρμπουλήθρες. Από τη στιγμή που βλέπετε ότι αρχίζει ο βρασμός, βάζετε 5 λεπτά. Ανακατεύετε λίγο για να διαλυθεί η ζάχαρη που έχει διαλυθεί και αφήνουμε για 5 λεπτά.
Έχουν περάσει 5 λεπτά, κλείνουμε την κατσαρόλα, την αφήνουμε στην άκρη και βάζουμε μέσα, αφού την έχουμε αποσύρει από τη φωτιά, να μην βράζει, βλέπετε σταμάτησε ο βρασμός, βάζουμε όλο το μέλι μέσα. Ανακατεύουμε και αφήνουμε στην άκρη μέχρι θα έρθει η στιγμή να το βάλουμε στο χαλβά μας. Και ξεκινάμε τον χαλβά. Μέσα σε μία φαρδιά κατσαρόλα, όσο γίνεται πιο βαριά κατσαρόλα που έχετε, ανάβουμε το μάτι, σε χαμηλό, δεν χρειάζεται πολύ, στο 6,5. Βάζω ένα φλιτζάνι, λίγο 2 δάχτυλα πιο κάτω από το χείλος του φλιτζάνιου. Λάδι, εγώ έχω βάλει λίγο σπορέλαιο και λίγο ελαιόλαδο. Και αφήνουμε το λάδι να ζεσταθεί λιγάκι. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζουμε μέσα το σιμιγδάλι μας. Και αρχίζουμε και το ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να αλλάξει το χρώμα το σιμιγδάλι μας. Μαζί με αυτό βάζουμε και το καβουρδισμένο αμύγδαλο. Μία συμβουλή θα σας δώσω. Βλέπετε αυτό εδώ το κουτάλι με μία μυτούλα εδώ, είναι για τα γλυκά. Και εκτός των άλλων, το συγκεκριμένο κουτάλι δεν μπαίνει πουθενά εκτός από τα γλυκά που φτιάχνω. Κρέμες, γλυκό κουταλιού, χαλβά. Λοιπόν, γιατί πρώτο είναι ξύλινο και το ξύλο απορροφά πάρα πολύ τις μυρωδιές. Και αν έστω και μία φορά θα το ανακατέψετε με κρεμμύδια, ξέρω εγώ, ή σκόρδο, οπωσδήποτε θα κρατήσει το άρωμα. Όσες φορές και θα το πλύνετε, χαλάει. Να έχετε ένα κουτάλι, δεν είναι ακριβά, να το πάρετε και να το έχετε μόνο για αυτές τις χρήσεις, για τη ζαχαροπλαστική σας. Λοιπόν, ο στόχος μας εδώ είναι να καβουρδίσουμε το σιμιγδάλι και να αλλάξει ελαφρώς το χρώμα, να σκουρίνει λιγάκι. Όχι να το κάψουμε βέβαια, αλλά από αυτό το άσπρο χρώμα, ας πούμε, να πάει σε λιγάκι χρυσαφί. Και εννοείται από πάνω και όχι για καφέ στο κολονάκι. Είπαμε, αφού θα κάνουμε όλες τις δουλειές, μετά θα πάμε. Απ' την άλλη όμως, φτιάχνουμε τέτοιο χαλβά, φτιάχνουμε καφέ στο σπίτι και κάνουμε το κολονάκι σπίτι μας. Επίσης, δεν υπάρχει λόγος να βάζουμε πάρα πολύ λάδι, να το ποτίζουμε όλο λάδι. Δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, αυτό που βάλαμε είναι υπεραρκετό. Εκτός των άλλων, εγώ σας λέω και το εγγυούμε ότι έχω φτιάξει εγώ τέτοιο χαλβά και χωρίς λάδι. Εντελώς. Δηλαδή, καβούρδισα και μετά έβαλα σιρόπι. Δηλαδή, αυτό που μαγειρεύει ουσιαστικά το σιμιγδάλι είναι το νερό που θα βράσει, έτσι δεν είναι? Άρα, ποιος είναι ο λόγος να βάζουμε πάρα πολύ λάδι? Δεν υπάρχει.
να ήταν βούτυρο, το καταλαβαίνω. Υπάρχει και βουτυρένιος χαλβάς, που είναι αρμένικος χαλβάς, το ξέρουμε πολύ καλά. Και το ποντιακό χαβίτς, επίσης. Οι κυρίες από τη Βόρεια Ελλάδα το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά αυτό. Βλέπετε, όσο το καβουρδίζουμε γίνεται πιο σπυρωτός. Το χαρακτηριστικό επίσης είναι το άρωμα που αρχίζει και βγάζει το καβουρδισμένο σιμιγδάλι, έτσι. Από τη στιγμή που αρχίζει και βγάζει το άρωμα, αρχίζει και σιγά σιγά σκουραίνει. Και προσοχή στις άκρες, να το ανακατεύουμε καλά, γιατί αρπάζει. Είμαστε πολύ κοντά. Λοιπόν, και ξέρετε, αυτή η μυτούλα είναι για αυτό το λόγο, δηλαδή για να παίρνουμε από άκρες, βλέπετε πως το καθαρίζει. Λοιπόν, τώρα που μυρίζει πολύ, έχει σκουρίνει ελάχιστα, δεν χρειάζομαι πολύ. Εμένα δεν μου αρέσει να είναι πάρα πολύ σκούρος, οπότε αποσύρουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά. Βλέπετε ότι έχει αλλάξει λίγο το χρώμα, όχι πολύ. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω τη σταφίδα μέσα. Την ανακατεύω. Το μάτι μου είναι σβησμένο για να κατέβει λίγο η θερμοκρασία. Γιατί τώρα θα βάλουμε το σιρόπι και ξέρουμε ότι όταν βάζουμε σιρόπι αρχίζει αυτό και μπορεί να πιτσιλήσει και μπορούμε να καούμε, οπότε προσοχή. Λοιπόν, από το σιρόπι μας αφαιρούμε την κανέλα, αφαιρούμε και φλούδες πορτοκάλι. Είναι έτοιμο. Τσουρώνω. Βάζουμε πάλι την κατσαρόλα, ανάβουμε τη φωτιά, βάζουμε σε χαμηλό και προσθέτουμε σιγά σιγά το σιρόπι μας, το οποίο το έχουμε σουρώσει. Ανακατεύουμε. Το μάτι μας είναι αναμένο και αρχίζουμε και το ανακατεύουμε μέχρι θα αρχίσει να πίζει και να ξεκολλάει από τα τυχώματα της κατσαρόλας. Από πάνω εμείς ανακατεύουμε συνεχώς. Τώρα αρχίζει και πίζει ο χαλβάς μας. Ανακατεύουμε συνέχεια σε μία θερμοκρασία ήπια, όχι πάρα πολύ δυνατή, αλλά όχι και πάρα πολύ χαμηλή, και ανακατεύοντας περιμένουμε να αρχίζει να ξεκουλάει από τα τυχώματα ο χαλβάς μας. Βέβαια θα αρχίζει τώρα να βγάζει φουσκάλες, μπουρμπουλήθρες. Ανακατεύουμε συνεχώς. Βλέπετε ότι αρχίζει αλλά το κεφάλι όχι από πάνω, γιατί δεν μπορεί να πυροβολήσει. Λοιπόν, εγώ κλείνω το μάτι, αλλά παραμένω στο μάτι, έτσι με κλειστό. Γιατί και η κατσαρόλα μου είναι πάρα πολύ ζεστή και κρατάει τη θερμότητα
Και ο βρασμός συνεχίζει ακόμα, βλέπετε, με κλειστό μάτι. Και βλέπετε ότι αρχίζει και ξεκολλάει τώρα, θα σας δείξω, σε λίγο θα φαίνεται πολύ καλά. Βλέπετε αυτά τα κενά που κάνει είναι ότι ξεκολλάει. Είναι έτοιμος. Σε αυτό εδώ το σημείο θα το σκεπάσω με μία καθαρή πετσέτα και καπάκι και θα αφήσω λίγο το χαλβά μας να ηρεμήσει. Και μετά θα το βάλουμε στο σκεύος που θέλουμε. Λοιπόν, αποσύραμε την κατσαρόλα από τη φωτιά, μην την αφήσετε πάνω, την σκεπάσαμε με μία καθαρή πετσέτα, βάλαμε και το καπάκι από πάνω και έβαλα 5 λεπτά για να ηρεμήσει λίγο, για να μπορέσω να το βάλω σε μία φόρμα. Αυτή τη φόρμα την έχω αγοράσει από τη Βέφα Αλεξιάδου, από το μαγαζί της Βέφας. Λοιπόν, και έχει μία έτσι αξία συναισθηματική. Λοιπόν, και θα το βάλω εδώ. Είχα άλλο, αλλά εδώ μου αρέσει πιο πολύ γιατί έχει τις ραβδός είναι πιο συχνές και βγαίνει πιο ωραίο το κομμάτι. Έχουν περάσει 5 λεπτά, έχει ηρεμήσει ο χαλβάς μας και ήρθε η ώρα να το βάλουμε μέσα στη φόρμα. Αφαιρούμε λοιπόν το καπάκι, αφαιρούμε και την πετσέτα και αρχίζουμε και βάζουμε το γλυκό μέσα στη φόρμα. Πατάμε καλά για να μην έχει κενά. Το μοιράζουμε. Πήρα άλλο κουτάλι για να μπορέσω να το πιέσω λίγο καλύτερα. Πήρα μεταλλική κουτάλα και αρχίζω, το μοιράζω ομοιόμορφα. Πιέζω για να μην έχει κενά. Το ανοίγω εδώ επειδή υπάρχει σχέδιο και αφήνουμε έτσι να κρυώσει περίπου μισή ώρα και μετά θα το ξεφορμάρουμε, να το βάλουμε σε μια ωραία πιατέλα, να το κάνουμε ένα όμορφο design και θα σας παρουσιάσουμε. Περιμένουμε λοιπόν. Και ελάτε τώρα να το σερβίρουμε σωστά. Εδώ έχω την πετσέτα, τη βάζω εδώ. Βάζω τη πιατέλα από πάνω, γυρνάω ανάποδα. Ωραία. Και είναι έτοιμος ο χαλβάς μας. Δείτε πόσο όμορφος είναι. Και το φτιάξαμε λοιπόν το ωραίο μας επιδόρπιο, παρακαλώ. Και το έχουμε στολίσει όμορφα, βάλαμε την κανελίτσα, βάλαμε και την κανελίτσα εδώ από πάνω. Θα το βγάλουμε την κανελίτσα και θα βάλουμε ένα κομματάκι, θα το κόψω και θα τα δοκιμάσω για πάρτι σας, εννοείται. Λοιπόν, πως κόβεται ωραία.
Βλέπετε που σας έλεγα ότι βγάζει μικρά κομματάκια, πολύ πιο μικρά από τις φόρμες του κέικ που είναι μεγάλες. Λοιπόν, δείτε το. Και δείτε το αριστούργημα που φτιάξαμε. Δείτε την υφή. Δείτε πόσο λαχταριστό είναι. Τέλειο. Και θα το κάνω τώρα για σας. Έτσι, να δοκιμάσω λίγο, να έχει και αμυγδαλάκι μέσα και σταφιδίτσα. Στην υγεία σας. Τέλειο! Και πορτοκάλι και το αμυγδαλάκι και αυτή τη σταφίδα να την πάρετε, κορινθιακή μαύρη σταφίδα special, και να το φτιάξετε με 2 ειδών σιμιγδάλι, και χοντρό και λεπτό, και η υφή του είναι πάρα πολύ περίεργη. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν είναι τόσο σπυρωτό όσο έχουμε συνηθίσει, είναι λίγο σαν κρέμα. Τέλειο σας λέω, τέλειο. Λοιπόν, εννοείται ότι θα το φτιάξετε και θα μου γράψετε τις εντυπώσεις. Και πριν κλείσουμε, σας κάνω πάλι την ίδια ερώτηση που σας έκανα στην αρχή. Έχω 2 προτάσεις. Η μία είναι πατατοσαλάτα, διαφορετική από αυτή που έχω εγώ στο κανάλι, έτσι, με μία φυτική μαϊονέζα που θα σας δείξω να τη φτιάξετε, πολύ εύκολη. Και η δεύτερη πρόταση είναι πινερλί με τυρί. Απλά θα μου πείτε τη σειρά. Θα φτιάξω και τις 2 αυτές τις συνταγές. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina με όλη την παρέα και τον οπερατέρ. Και σας αποχαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας. Γεια σας.